Θα ακουστείς από αυτό. Λοιπόν. Ναι. Ακούγεται τώρα. Σας παρακαλώ, αν μπορείτε να δυναμώσετε λίγο το μικρόφωνο αυτό, γιατί αλλάξαμε το μικρόφωνο. Θες αυτό, ακούγεται. Δεν σε γνώρισε πριν. Θες αυτό. Τώρα, σε καλούμε. Δεν λύση είναι βρε κουτό. Ξέρει ότι άμα πιάσει το μικρόφωνο το διαλύεις, το ξέρει. Γι' αυτό φοβήθηκε. Πάμε! Δίνουμε ρυθμό! Αφήνω πίσω στην καρδιά μου κοντά σου ενοχώνται καρδιά μου. Κοντά σου ενοχώνται καρδιά μου. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου. Πάμε! Μου λες γίνεται να ξαναείμαστε μαζί μας απειλείεται κι εγώ από μαλλιά. Μου λες γίνεται όμως μένα μου φίλη η καρδιά μου γίνεται. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου ένα μεγάλο χωρισμό. Κοντά σου έρχομαι καρδιά μου, περιμένω να σωθώ. Κοντά σου έρχομαι καρδιά μου, περιμένω να σωθώ. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου ένα μεγάλο δυνατά. Μου λες γίνεται να ξαναείμαστε μαζί μας απειλείεται κι εγώ κομμάτια γίνομαι. Μου λες γίνεται όμως με έναν φίλη η καρδιά μου γίνεται. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παντελής Παντελίδης.